Καλά δεν έχετε χορτάσει να ρίχνετε. Τόση πολύ προπόνηση πρέπει να κάνετε. Συνήθως, Γιάννη, μία κλασική προπόνηση πόσες βολές περίπου είναι? Γύρω στα 350 φυσίγκια. Η κάθε προπόνηση, έτσι. Και 500 ανάλογα. Και 500. Εν όψη τώρα βέβαια σε ενός πανελληνίου. Σωστά. Στην Ιταλία, τον άλλο μήνα. Πάμε να σε καμαρώσουμε. Εγώ θα κάτσω πίσω από εσάς, για να μην ενοχλώ. Shooter, stand by. Πολύ καλός. 12.50. Άρα πολύ καλός. Πες μου κάτι, επί τη ευκαιρία, και συγχαρητήρια για το χρόνο σου, για όλο το effort σου με την προσπάθεια. Από εμπλοκές πώς πάει η μπρέντα? Ποτέ. Ποτέ. Χωρίς πλάκα ποτέ. Χωρίς πλάκα ποτέ. Και 24 γραμμάρια. Όταν είναι κατά καλό καιρό, πολλές φορές την προπόνηση κάνουμε με 24 γραμμάρια. Μάλιστα, μια χαρά. Εντάξει, και να κάνει και μια μπλοκή, δεν τρέχει κάτι, έτσι. Δεν μου έχει κάνει. Μπράβο. Πιστεύεις ότι αυτό οφείλεται τόσο στην καλή κατασκευή όσο και στο γεγονός ότι είναι και αδρανία στο όπλο? Στην καλή κατασκευή. Γιατί καλή κατασκευή? Γιατί προηγουμένως είχες, ας πούμε, και όπλο σύστημα αερίων, ας πούμε. Ναι, δεν είχα θέμα και με αυτό. Κάνε θέμα. Και μπορώ να πω ότι δεν σηκώνει καν όταν του φεκάω. Ναι. Α, αναπήδηση, muzzle jump που λέμε. Και δεν κλωτσάει σχεδόν καθόλου σαν αδρανία. Πάρα πολύ ωραία. Δεν το περίμενα, είναι πολύ τρομερό. Εντάξει, κοιτάξτε, εδώ που τα λέμε είναι και μύθος ότι η αδράνεια πάντα κλωτσάει, έτσι το όπλο. Πάντα έχει αδράνεια, πρώτη φορά, και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Πάρα πολύ ωραία. Τέλεια. Συγχαρητήρια. Μπρέντα Power.